Πάμε να γράψουμε τα υλικά, να το φτιάξουμε παρέα. Για το σμούθι με φρούτα και λαχανικά θα χρειαστούμε 2 φλιτζάνια σπανάκι, 1/4 του φλιτζανιού νερό, 1 φλιτζάνι ανανά ή μάγκο, 1 μπανάνα, 1 φλιτζάνι πρωτεϊνούχο ρόφημα, 1 ή 2 κουταλιές της σούπας μέλι προαιρετικά, 1 κουταλιά της σούπας σπόρους τσία, λίγα παγάκια για το σερβίρισμα. Με βολεύει το ράφι αυτό γιατί δεν έχω απώλεια ψήξης και δεν χάνω χρόνο να ψάχνω τα υλικά μου. Πρωτεϊνούχο ρόφημα για να δώσουμε πρωτεΐνη στο σμούθι μας και να μας δώσει ενέργεια για πάρα πολλή ώρα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Έχω εδώ λαχανικά. Λαχανικά και φρούτα μαζί κάνουν φοβερό συνδυασμό. Για όσους σας φαίνεται ξένο, για όσους σας φαίνεται περίεργο, σας ενημερώνω ότι αυτό είναι μόδα που έχει ξεκινήσει εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες. Σε όλο τον κόσμο υπάρχουν μπαρ με σμούθι που φτιάχνουν μόνο λαχανικά και φρούτα ή μόνο λαχανικά. Αυτό που θα σας φτιάξω είναι ένα γλυκό σμούθι. Όμως έχει μέσα σπανάκι, μπορείτε να βάλετε κέιλ, γενικά μπορείτε να βάλετε όποιο λαχανικό σας αρέσει να τρώτε. Αυτό που υπερισχύει είναι η γεύση της βανίλιας από το πρωτεϊνούχο ρόφημα και είναι και η γλύκα των φρούτων. Επίσης μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι φρούτα θέλετε. Μάγκο, ανανά, ροδάκινο, βερίκο, κοφράουλα, μπανάνα, ό,τι σας αρέσει. Ό,τι και να βάλετε όμως θέλω να θυμάστε ότι ένα από όλα τα φρούτα σας θέλω να το έχετε παγωμένο, όπως έχω κάνει και εγώ, το έχω παγώσει. Ωραία υλικά, Άννα μου, Καταπληκτικά. Να πούμε λίγο και το κέιλ και το σπανάκι. Κέιλ και σπανάκι. Ότι βοηθάει λίγο στη ρύθμιση αυτής της γλυκύτητας. Από τη μία έχουμε τα γλυκά φρούτα, το κέιλ και το σπανάκι βοηθάει να κατεβάζουμε το γλυκαιμικό δείκτη. Και να πούμε ότι είναι και της εποχής τώρα, διότι το κέιλ μας δίνει βιταμίνη C και βιταμίνη Α, το ίδιο και το σπανάκι και φωλικόξι και βιταμίνη C, που χρειάζεται για να ισχυροποιήσουμε το ανοσοποιητικό μας σύστημα. Και είπε η Άννα, παιδιά, και τις άλλες φορές μας έχει πει ότι είναι η πρόληψη. Ενισχύουμε τον οργανισμό για το χειμώνα που έρχεται, δίνοντάς του όλα αυτά που χρειάζεται και προετοιμάζοντάς τον να είναι πιο ανθεκτικός. Ακριβώς, αργυρό ο οργανισμός χρειάζεται λίγες βιταμίνες, τις οποίες θα αποθηκεύσει και καλό είναι να τις παίρνουμε πριν ξεκινήσει ο χειμώνας. Αυτή είναι η πρόληψη. Πριν ξεκινήσει ο χειμώνας, Και κατά τη διάρκεια, αλλά κυρίως κάνουμε πρόληψη. Το πιο σημαντικό κομμάτι στη διατροφή είναι η πρόληψη. Μέσα και μπανάνα, έβαλα λίγο ανανά, ροδάκινο, ό,τι θέλετε μπορείτε να βάλετε και έχω παγώσει και ένα κομμάτι μάγκο. Μέσα θα βάλω μια σταγόνα νερό, γιατί θέλω κάτω-κάτω να έχω υγρασία στο μπλέντερ μου. Λίγο νεράκι για να μπει κάτω-κάτω. Το τρώω κάθε πρωί. Σπόρους σκία. Προσθέτεις και άλλες φυτικές ίνες επιπλέον. Και νομίζω ότι με χορταίνει πάρα πολύ εμένα αυτό. Όσες περισσότερες φυτικές ίνες έχει ένα τρόφιμο, ακόμα και σε υγρή μορφή, μας χορταίνει περισσότερο διότι αργεί να φύγει το φαγητό από το στομάχι. Οπότε καθυστερεί τη γαστρική εκένωση, όπως λέμε. Αν είναι να πάμε απευθείας σε αγώνα, δεν θα προτιμήσουμε φυτικές ίνες, θα το κάνουμε σκέτο χωρίς σπόρους τσία. Χωρίς σπόρους. Αλλά αν θέλουμε να έχουμε περισσότερη διάρκεια, τότε θα βάλουμε. Θέλω να έχω περισσότερη διάρκεια μέσα στην ημέρα μου, γιατί δεν πάω σε αγώνες, τρέχω σε άλλα πράγματα. Πάμε λοιπόν να αλέσουμε στην αρχή. Ας φέρουμε τα ποτήρια μας μπροστά, να γεμίσουμε, ωραία. Θα βάλω λίγα παγάκια εδώ. Και φυσικά θα τα σερβίρουμε και με οικολογικά καλαμάκια. Εννοείται. Εδώ, μπαμπού. Υπάρχει μια οργάνωση νέων στην Πάρο που ξεκίνησε με αυτόν τον αγώνα και του στηρίζω πάρα πολύ σε αυτό. Μοσχοβολάνα, ανανάδες, μπανάνες, βανίλιες. Όλες οι μυρωδιές μου έρχονται. Το δικό σου και το δικό μου. Για να δούμε τι φτιάξαμε. Στην υγειά μας λοιπόν. Στην υγειά μας, Άννα μου. Καταπληκτικό.